φίλοι, καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο του podcast «Τι παίζει». Εδώ με Λούλα Βέρμπη. Καλησπέρα, Λούλα. Καλησπέρα, Νίκο μου. Να είμαστε καλά. Ο χειμώνας ξεκινάει. Άσε, κοίτα, έχει πιάσει το κρύο για τα καλά. Βέβαια, εσύ βλέπω έχεις κουμποθεί, έχεις βάλει εδώ ζιβάγκο, μπουφάν, είσαι έτοιμη. Ναι, είναι το σύνδρομο, το μην πιάσεις κρύωμα από τη μύτη. Δυστυχώς και εμένα με ακολουθούν κάποια τέτοια σύνδρομα, να το ξέρεις. Το είχαμε πει στο πρώτο επεισόδιο, έτσι. Ακριβώς. Λοιπόν, εγώ πάντως κάνω την θεραπεία εκ του αντιθέτου. Όταν ήμουν μικρός, είχα πολύ μεγάλο πρόβλημα, να σου πω, με ιώσεις, επειώδη αμυγδαλίτιδα ήταν το χαρακτηριστικό το οποίο το πάθαινα συχνά. Οπότε πήγα σε έναν γιατρό κάποια στιγμή, όταν είχα φτάσει 16-17 χρονών, γιατί είχα συνεχόμενα επεισόδια και μου λέει, ενώ μέχρι τότε η σύσταση ποια ήταν, τσάι, γάλα, χαμομήλι. Σωστό. Λοιπόν, και έρχεται ένας γιατρός να μου το ανατρέψει όλα και μου λέει, σταμάτα ό,τι κάνεις και φάε παγωμένα, πιες παγωμένο νερό, φάε παγωτά και σταμάτα ό,τι έκανες μέχρι τώρα. Λοιπόν, έκανα αυτό. Την εκ του αντιθέτου θεραπεία, η οποία πέτυχε. Δεν ξέρω αν ήταν λόγω ηλικίας, επειδή είχε προχωρήσει, είχα μεγαλώσει. Είναι πιθανόν και αυτό, αλλά είναι πιθανόν η περίοδος που περνούσε τότε, η ίωση που είχε, ας το πούμε, αμυγδαλίτιδα, είναι ιδανικό να φας παγωτό. Ναι. Είναι ό,τι καλύτερο, είναι η χαρά των παιδιών. Έτσι. Εγώ είχα τσάι, γάλα, χαμομήλι σύσταση. Κατάλαβα. Όμως αυτό είναι πάρα πολύ καλό για κάποια άλλα πραγματάκια. Ναι, η εκ του αντιθέτου θεραπεία. Και του εκ του αντιθέτου, κάποιες φορές πιάνει και το κλασικό. Ναι. Δεν δίνουμε τώρα συμβουλή να κάνουμε ο καθένας ό,τι του κατέβει. Προς Θεού. Απλά έτσι. Το γενικό τι είναι. Όταν ο βήχας, ας το πούμε, είναι πολύ παραγωγικός, βοηθάει το ζεστό. Όταν ο βήχας είναι ξηρός και πολύ έντονο πόνο και αμυγδαλίτιδα, βοηθάει το κρύο. Οπότε μάλλον σε είχε πετύχει. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, εγώ σήμερα θέλω να μιλήσουμε πάντως για ένα θέμα το οποίο έχει κατακλείσει τις ζωές μας. Για πες μου. Το συζητάνε όλοι, από μικρούς μέχρι μεγάλους, άτομα όλων των ηλικιών, και αναφέρομαι φυσικά στο θέμα της τεχνητής νοημοσύνης. Ακριβώς. Λοιπόν, είναι ένα θέμα, όπως το λες και εσύ, με τις θετικές προεκτάσεις, με τις αρνητικές προεκτάσεις, πολλά συνέδρια, πολλές ημερίδες για τη χρήση του, σε ιατρική, σε αθλητισμό, θα είμαστε εδώ να το συζητάμε και να το λέμε όλο αυτό το πράγμα. Εγώ έχω να σου περιγράψω ένα εξαιρετικό περιστατικό πάντως. Για πες. Είναι περιστατικό, πέφτει στα χέρια μου, να μην πούμε τώρα λεπτομέρειες, μία έκθεση ενός παιδιού, ενός αγοριού, όπου το φιζίκ του και ο τρόπος ομιλίας του ήταν πολύ στοικός. Του τύπου, τι κάνεις? Έτσι είναι συνήθως γκρίγκλης με λίγο νοηματική. Ή και μπορεί και να μην μιλούσε καν, μόνο νοηματική. Μπορεί λίγο να κατέβαζε την κουκούλα και να με κοιτούσε με το μάτι. Οπότε λοιπόν υπέθετα έτσι φαντασιωσικό ότι αυτό το παιδάκι, αν του είχα βάλει εγώ μία έκθεση πώς θα πέρασες στην εκδρομή στα Ζαγόρια, θα μου έγραφε. Ήταν πρωί. Πήγα με τους φίλους μου, παίξαμε ποδόσφαιρο, είχε ηλιακάδα, τα σουβλάκια ήταν υπέροχα, περάσαμε καταπληκτικά, ελπίζω να ξαναπάμε. 5 προτάσεις. 5 προτάσεις και ρήμα υποκείμενο, αντικείμενο. Ακριβώς. Εντάξει. Μου δίνει λοιπόν η μαμά την έκθεση. Καλή βάση είναι αυτή. Ναι, μου δίνει την έκθεση. Και βλέπω μια έκθεση που ούτε κοινωνιολόγος με 3 PhD δεν τα έχει φτιάξει. Για έλα εδώ, του λέω. Τι είναι αυτή η έκθεση? Και τι μου λέει? Chat. Καλά σου είπε. Έτσι. Με μια χαρά. Σωστό. Δηλαδή, συγγνώμη, έχεις εσύ έναν βοηθό, ο οποίος ξεκινάς εσύ τη μέρα σου 8 το πρωί, ανοίγεις, φτιάχνεις την ατζέντα σου, την έχει έτοιμη την ατζέντα. Πας να στείλεις τα mail σου, τα έχει ήδη στείλει τα mail. Ψάχνεις κάποια δεδομένα για τη δουλειά σου. Ναι. Τα έχει βρει όλα, έχει βρει 15 διαφορετικές πηγές, τα έχει βάλει όλα μπροστά και εσύ απλά έχεις να επιλέξεις. Μάλλον δεν έχεις ούτε να επιλέξεις, την κάνει αυτό στην επιλογή. Ακριβώς, το θετικό του AI, δηλαδή, έτσι, του Artificial Intelligence. Είναι ένας βοηθός ο οποίος δεν θέλει άδεια, δεν κουράζεται ποτέ, δεν πίνει καφέ, δεν κάνει διάλειμμα και όλα αυτά. Και στα έχει έτοιμα χωρίς όλα αυτά που είπαμε. Αυτό όμως είναι πάρα πολύ ωραίο, Νίκο μου, αλλά πρόσεχε όμως. Έρχεται λοιπόν να συμπληρώσει την ήδη διαμορφωμένη δική μας κριτική ικανότητα, την ήδη ικανότητα που είχαμε ως παιδιά και μετά ως έφηβοι και ως ενήλικες να διαμορφώσουμε ένα κείμενο και ένα πρόγραμμα
Με αυτόν τον τρόπο αντικαθιστά στην κριτική ικανότητα την πρωτοβουλία να ξεκινήσει ένα παιδί τη δομή. Και δεν είναι μόνο αυτό το πράγμα. Αυτό που αναφερόμαστε είναι σε αυτά τα κομμάτια όπως είναι το Gemini, όπως είναι το ChatGPT, το οποίο περισσότερο έχει να κάνει με το να δίνουν πληροφορίες και να αναπτύσσουν κάποια θέματα που και εμείς και εγώ και εσύ φαντάζομαι το έχουμε αξιοποιήσει. Εννοείται αυτό. Το πρόβλημα όμως περισσότερο είναι στα υπόλοιπα, όπως είναι τα chatbots AI. Δηλαδή, είναι ουσιαστικά AI companions, δηλαδή είναι με μία φωνή η οποία φαίνεται σαν να είναι δική μας ανθρώπινη και πολλές φορές και με συγκεκριμένο τρόπο γραφής κρατάν συντροφιά στα παιδιά, νομίζουν ότι είναι ένας φίλος τους και μάλιστα τους συμβουλεύονται και πάρα πολύ και για σοβαρά θέματα. Ναι. Κοίταξε να δεις τώρα. Αυτό που λες είναι πολύ σοβαρό γιατί έχει διαστάσεις πολύ μεγάλες. Δηλαδή, ναι, είναι ένας ψηφιακός βοηθός ο οποίος μπορεί να, αν τον αξιοποιήσουμε σωστά, να διευκολύνει την καθημερινότητά μας, να διευκολύνει την εργασία μας. Ακριβώς. Στο τέλος όμως μπορεί να αντικαταστήσει εμάς, να πάρει την εργασία μας και να μας κάνει να σταματήσουμε να σκεφτόμαστε. Και αυτό είναι το βασικό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό ακριβώς που λες και κάτι άλλο τώρα, το οποίο θα ακουστεί, εγώ το βρήκα λίγο απλούτσικο, αλλά μου άρεσε όπως το άκουσα και θα το πω γιατί μάλλον και ο κόσμος που μας ακούει θα το συγκρατήσει καλύτερα. Ότι ο εγκέφαλος είναι και αυτός κατά κάποιο τρόπο ένας μυς, ο οποίος θα πρέπει να ασκηθεί, ο οποίος θα πρέπει να φτιάξει συνάψεις, να κάνει μεταξύ τους δεσμούς και χωρίς την αρχική σκέψη αυτό δεν μπορεί να το κάνει. Να πούμε δε ότι τα περισσότερα από αυτά δεν είναι φτιαγμένα για τα παιδιά, να πούμε ότι πολύ συχνά στις ΗΠΑ είδανε μεγάλο ποσοστό παιδιών να διαχειρίζεται όλα αυτά που περιγράφουν με θέματα που αφορούν το σεξ και τον αυτοτραυματισμό. Άρα, εδώ πάρα πολλές πολιτείες σκέφτονται ότι πρέπει να γίνουν εντατικές προσπάθειες το AI να σχεδιαστεί για παιδιά. Είναι αυτό που λένε AI for children. Έτσι, πολύ στοχευμένο για τα παιδιά και με έλεγχο. Ναι, και να πούμε βέβαια ότι η τεχνητή νοημοσύνη δεν έχει ενσυναίσθηση, δεν μπορεί να αντικαταστήσει την ανθρώπινη φύση, την ανθρώπινη ψυχή. Ακριβώς. Και αυτό είναι, είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να μας απασχολήσει πάρα πολύ σοβαρά στο πόσο τη χρησιμοποιούμε. Δηλαδή, αν σταματήσει να αποτελεί εργαλείο για να βελτιώσουμε όλες αυτές τις συνθήκες που περιγράψαμε νωρίτερα και γίνει καθημερινός μας σύντροφος στο να μας κάνει τα πάντα, εκεί πλέον μπαίνουμε σε επικίνδυνες ατραπούς. Αυτό ακριβώς που είπες και εδώ, Νίκο μου, επειδή τα συζητάμε και συχνά πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή και ως γονείς εμείς και ως άνθρωποι που αφουγκραζόμαστε τα δυναμικά, δυστυχώς η εποχή δική μας δεν είναι σαν αυτή που ήταν, η εποχή των δικών μας παιδιών δεν είναι σαν αυτή που ήμασταν εμείς κάποτε. Όλη αυτή η εισρωή όλων αυτών των εργαλείων, των βοηθημάτων έχει αντικαταστήσει και τις σύνθετες σχέσεις, τη διαζώσεις, να βρεθούν από κοντά οι έφηβοι, να ανταλλάξουν κουβέντες, ακόμα και με τα κινητά τους δίπλα. Δηλαδή αυτό αντικαθίσταται από έναν άνθρωπο απέναντι, υποτίθεται με μία φωνή, από ένα μηχάνημα που μοιάζει με άνθρωπο. Άρα συχνά, νομίζω ότι αυτό θα αναφερόμαστε συχνά στους εφήβους και στα παιδιά, από εδώ και πέρα. Θεωρώ ότι πολύ συχνά στα επεισόδια μας, στις εκπομπές μας, γιατί η εποχή μας δεν είναι ίδια. Με βάση κάποιες έρευνες πρόσφατες, έχουμε το υψηλότερο προσδόκιμο ζωής, σωστά? Ναι, ισχύει αυτό. Το ψάχναμε μαζί και βρήκαμε λοιπόν κάποια στοιχεία από τη Eurostat, που είναι στατιστική υπηρεσία πολύ έγκριτη. Σκεφτείτε, από το 2022 υπάρχει υψηλό ποσοστό διαβίωσης μέχρι τα 82,7 έτη. Έχει δηλαδή ξεπεράσει το προσδόκιμο κάποιος να φτάσει εκεί. Έχει ξεπεράσει Εγώ το προσδόκιμο. νομίζω ότι είναι η Ικαρία, αλλά μάλλον βάσει... Όχι, είμαστε εδώ στην οι στατιστικές βγαίνουν βάσει και αριθμού ανθρώπων που και αριθμού ανθρώπων, έτσι και προκύπτουν, και αν το σκεφτείς, είμαστε σε μια πόλη που είναι όλα κοντά, είναι γρήγορα. Βέβαια, λίγο μερικές φορές με την κίνηση, μπορεί να υπάρχει ζητούμενο. Ελάχιστα. Η διατροφή μας είναι πάρα πολύ καλή. Αν κρίνουμε και από τις λαϊκές και από προϊόντα τοπικά, που είναι πολύ καλά, με λιγότερα λιπάσματα, έχουμε αρκετά βιολογικά προϊόντα. Αν σκεφτούμε επίσης λοιπόν ότι έχουμε και ένα πάρα πολύ ωραίο φυσικό περιβάλλον, το οποίο δημιουργεί μια ανάταση και μπορούμε να το αξιοποιήσουμε, σκέψου μια βόλτα την Κυριακή πάνω στα ποτάμια
Σκέψου μία βόλτα με τα υπάρχουν παιδιά. Υπάρχουν επιλογές πολλές. Ναι. Είναι πάρα πολλές επιλογές. Σκέψου περπάτημα στη λίμνη, ας το πούμε, πρωί και απόγευμα, ακόμα και με την ομίχλη. Πως ένα δεν σ' αρέσει, εγώ τη λατρεύω. Και ακόμη και με την εθαλομίχλη, θα σου πω. Και με την εθαλομίχλη, ναι, θα μου πείτε, ο Νίκος με λέει: έχω διαταραχή. Εμένα όμως μου αρέσει και με την εθαλομίχλη. Όχι, εγώ θα σου πω ότι παρά την εθαλομίχλη, παρά το σύγχρονο τρόπο ζωής, μου έκανε εντύπωση αυτή η έρευνα, όντως. Αυτό λοιπόν δείχνει ότι έχουμε πολύ καλές συνθήκες. Στο χέρι μας λοιπόν είναι εμείς, η νεότερη γενιά και η ακόμα νεότερη γενιά, τα παιδιά μας, να αξιοποιήσουμε αυτό το γεγονός ότι είμαστε μία πόλη που βέβαια μπορεί να είναι μουντή, αλλά όμως έχει πάρα πολλές διεξόδους κοντά μας να ξεφύγει κάποιος. Το καλοκαίρι 2 βήματα η θάλασσα, το χειμώνα 2 βήματα τα ποτάμια μας, τα χωριά, η πολύ μεγάλη δυνατότητα κοντά να κάνουμε σκι. Έτσι, χιονοδρομικά να κάνουμε δραστηριότητες πολλές. Δραστηριότητες πάρα πολλές, σε όλη τη φύση πολύ κοντά. Είναι το θέμα της διατροφής που μπορούμε να βρούμε εξαιρετικά τοπικά προϊόντα. Και αυτό βέβαια είναι και το πώς επιλέγουμε εμείς. Δηλαδή, ακριβώς. Τις συνθήκες τις έχουμε. Τις συνθήκες τις έχουμε. Την οπτική μας να διαμορφώσουμε και να χαιρόμαστε τα μικρά πραγματάκια κάθε μέρα, γιατί δεν χρειάζεται να μας συμβεί κάτι γκράντε, σοβαρό, για να τα δούμε τα πράγματα αλλιώς. Να ευχαριστιόμαστε την κάθε μέρα λίγο αρκετά. Άρα, μικρές καθημερινότητες, μάλλον μικρές χαρές της καθημερινότητας, είναι αυτές οι οποίες μας οδηγούν στην ευζοία. Έτσι ακριβώς, για να μείνουμε κι εμείς, για να παραμείνουμε, και αυτά τα λέμε για να κρατήσουμε το υψηλό ποσοστό, έτσι. Να συνεχίσουμε κι εμείς να κρατάμε αυτό το υψηλό ποσοστό. Όπως είπαμε, θα λέμε και για βιβλία. Ναι, το βαρύναμε λίγο τώρα, Όχι μωρέ, δεν νομίζω ότι το βαρύναμε. Κοίταξε να δεις, Νίκο, το να μιλάς για πράγματα που γενικά μας απασχολούν, είναι πάρα πολύ σημαντικό, και μιλάνε, συμφωνώ. Δεν νομίζω ότι είναι θέμα βάρους. Είναι θέμα το ότι έχουμε πολύ ωραίες συνθήκες και πρέπει να τις χαιρόμαστε. Και πρέπει να τις κάνουμε ακόμα καλύτερες. Και να μην έχουμε αυτή τη λεγόμενη που λέω εγώ μύρλα. Έτσι. Ναι, να μην αυτό έχουμε τη χειρότερα, μύρλα. Έτσι. Ξυπνάμε το πρωί. Δεν είπε ότι κάθε μέρα θα ξεκινάμε με την καλημέρα. Τέλος, όπως έλεγε μύρλα. ο Έντι Μέρφυ που έβγαινε στον μπαλκόνι και έλεγε Good morning, my neighbors. Δεν είπα ότι κάθε μέρα θα είναι αυτό, αλλά όμως τουλάχιστον μπορούμε αυτές τις μικρές στιγμές να τις χαρούμε. Και θα σας πω ένα tip έτσι γενικώς που κάποια στιγμή θα κάνουμε και ένα τέτοιο ψυχαναλυτικό. Θα σε βάλω και στον τιβάνι, να ξέρεις, κάποια στιγμή. Μ' αρέσουν αυτά. Λοιπόν, διαπίστωσα μετά από μία πολύ στρεσογόνο περίοδο της ζωής μου που ήταν 2-3 χρόνων, 4, ότι για πάρα πολύ καιρό δεν είχα παρατηρήσει τις πολυκατοικίες που υπάρχουν στην 28η, ας το πούμε. Τι εννοείς, δηλαδή, κοιτούσα μπροστά. Κοιτούσα μπροστά. Δεν κοιτούσα που ήταν πάνω. Αυτό που λέμε ευθεία, παροπίδες. Μπράβο. Δηλαδή παροπίδες. Για πάρα πολύ καιρό κατάλαβα ότι κοιτούσα μόνο ευθεία. Στη λίμνη μόνο ευθεία. Και αυτό κάποια στιγμή, στα 3 με 4 χρόνια μετά, όταν έγινε άρση του παράγοντα και αποδοχή κτλ., κατάλαβα ότι εκείνη την περίοδο η οπτική μου είναι αυτό που λες, ευθεία παροπίδες. Πώς είναι το άλογο που τρέχει. Ναι. Να το ανοίξουμε λίγο. Ναι. Την ώρα που πίνουμε τον καφέ, τσακ, να το ανοίξουμε είναι και να δούμε λίγο δίπλα. Δεν υπάρχει μόνο άσπρο-μαύρο, υπάρχει και το γκρι. Υπάρχει και το γκρι. Και δεν χρειάζεται να γίνει κάτι για να εμφανιστεί αυτό. Ας το πάρουμε έτσι σαν tip. Το πρωί που πίνουμε τον καφέ, να πίνουμε μόνο τον καφέ. Το μεσημέρι που τρώμε, αυτό το 4ο. Να τρώμε εκείνη την ώρα. Αυτό προσπαθώ να ξέρεις να το κάνω. Και τηλέφωνο να έχω εκείνη την ώρα έκτακτο και κάτι, εκείνη την ώρα αυτό το 4ο θα φάω. Δεν θα κάνω τίποτα άλλο. Να ασχολούμαστε με τα μικρά πραγματάκια εκείνη την ώρα μόνο για αυτά. Σήμερα θα ξεκινήσουμε με ένα θέμα το οποίο όλοι το έχουμε βιώσει, όλοι το γνωρίζουμε, αλλά νομίζω πολύ λίγοι έτσι το έχουν αντιληφθεί μάλλον τις προεκτάσεις του και θέλω λίγο να το συζητήσουμε σήμερα. Βεβαίως. Αναφέρομαι στην τοξική θετικότητα. Τέλεια. Πολύ ωραία. Θα μου πεις τι είναι τοξική θετικότητα. Δηλαδή, μπορεί ο κόσμος τώρα να μας ακούει και να μας βλέπει και να λέει τι είναι αυτό, τι λένε τώρα. Θα δώσουμε λίγο έτσι ένα γνωρισμό. Βεβαίως. Λοιπόν, τοξική θετικότητα. Θα σας το κάνω λίγο θεατρικά. Υπάρχουν συγκεκριμένες περσόνες στο ίντερνετ, στο διαδίκτυο, στο TikTok κτλ. Που βγαίνουν. Όλα είναι υπέροχα. Η μέρα είναι φανταστική. Νιώθω φανταστικά. Δεν κουράζομαι ποτέ. Πρόκειται σίγουρα να περάσω στις εξετάσεις, βγάζω πολλά χρήματα. Αυτό είναι τοξική θετικότητα. Άρα λοιπόν μιλάμε. Είναι δηλαδή. Άρα μιλάμε για καταπίεση
αρνητικών συναισθημάτων, δηλαδή ακόμη και όταν υπάρχουν δυσκολίες, όταν υπάρχουν αρνητικά συναισθήματα, όταν υπάρχει θυμός, όταν υπάρχει θλίψη, καταπίεση όλων αυτών και προσπάθεια του να φαινόμαστε τέλειοι. Είναι ένας συνδυασμός αυτών. Ουσιαστικά αυτό, όπως και συζητούσαμε και άλλες φορές αυτό το κομμάτι, προάγεται πάρα πολύ από αυτή την illustration εικόνα που υπάρχει στο Facebook, που υπάρχει στο διαδίκτυο, ότι πρέπει να είναι η καλύτερη μας εικόνα, με το καλύτερο φίλτρο, που έχουμε τώρα πια και τη δυνατότητα, με το καλύτερο ντύσιμο, με το καλύτερο backstage, ας το πούμε, για να είμαστε όσο γίνεται καλύτεροι. Αλλά ουσιαστικά η τοξική θετικότητα έχει να κάνει με το κομμάτι ότι υπάρχει μια τρομερή αυτυποβολή που δεν είναι καθόλου ρεαλιστική τις περισσότερες φορές, ότι όλα γίνονται με τον καλύτερο τρόπο, ότι βρισκόμαστε στις καλύτερες συνθήκες, αλλά το κύριο τι είναι, Νίκο μου, είναι ότι δεν αποδέχομαι το συναίσθημά μου ή το συναίσθημα του άλλου και όλα πρέπει να είναι τέλεια. Θέλεις να σου πω μερικά παραδείγματα? Άρα ουσιαστικά καταπιέζομαι να βάλω στην άκρη ή να βάλω κάτω από το χαλί τα αρνητικά συναισθήματα, τα οποία μπορεί να τα βιώνω γιατί περνάω μια δυσκολία. Και έχεις κάθε δικαίωμα να τα βιώνω αρνητικά βάσει ενός γεγονότος. Σωστά. Και καταναγκαστικά πρέπει να δείχνω χαρούμενος. Γιατί εδώ, σε αυτό το σημείο, υπάρχει και μια λεπτή κόκκινη γραμμή, την οποία θα πρέπει λίγο να επισημάνουμε. Είναι πολύ σωστή η θετικότητα, δηλαδή δεν καταργούμε τη θετικότητα με τη συζήτηση που κάνουμε σήμερα, όμως όταν γίνεται καταναγκαστικά, τότε γίνεται τοξική. Ακριβώς. Και μάλιστα αυτό έχει να κάνει, και γι' αυτό το περιγράφουμε σήμερα, περισσότερο με τις σχέσεις μας. Ας το πούμε. Πες ότι εσύ δώσε μερικά παραδείγματα. Να σου δώσω ένα παράδειγμα. Δεν έχεις εσύ μία καλή μέρα. Και λες, βρε Λούλα, σήμερα, ας το πούμε, μου συνέβη αυτό στη δουλειά. Και είμαι πάρα πολύ χαλασμένος και θέλω να το συζητήσουμε. Ναι. Έτσι, είχα ένα γεγονός. Μπορεί να σου πω, μωρέ Νίκο, μη δίνεις τώρα σημασία, ξεπέρασε, το πάμε πιο πέρα. Άλλο κομμάτι. Βλέπεις το κλασικό, οι άντρες δεν κλαίνε. Ναι. Είναι μία μορφή τοξικής θετικότητας, βέβαια θα μου πεις και του μοντέλου του ανδρικού δεν επιτρέπεται οι άντρες να κλαίνουν, αλλά είναι ένα τέτοιο σημείο. Είναι καταπίεση συναισθημάτων κι αυτό. Καταπίεση συναισθημάτων. Πολύ κλασικό εικονογραφημένο, το ζω πολλά χρόνια και τώρα πια τους λέω μη μου ρίχνετε τοξική θετικότητα. Είσαι δυνατή, εσύ θα τα καταφέρεις, δεν έχεις ανάγκη. Ο ορισμός τοξικής θετικότητας. Τι δείχνει αυτό? Σε βάζουν οι άλλοι στη διαδικασία να σου λένε ότι ή έχεις τις δυνατότητες ή, ας το πούμε, δεν χρειάζεται να είσαι στενοχωρημένος ή αυτό το συναίσθημα δεν σου ταιριάζει. Αλλά από πίσω, Νίκο μου, ξέρεις τι κρύβεται? Ότι οι ίδιοι που σου το λένε, εκτός από το γεγονός ότι δεν έχουν ενσυναίσθηση, τι δεν θέλουν? Να αφιερώσουν χρόνο να ασχοληθούν μαζί σου. Να σε ακούσουν. Ακριβώς. Λοιπόν, αυτό είναι επίσης κάτι το οποίο κολλάει με όλα αυτά τα οποία λέγαμε πριν. Άρα, για να το συγκεκριμενοποιήσουμε λίγο περισσότερο. Βεβαίως. Έχεις ένα πρόβλημα. Για παράδειγμα, έχασες τη δουλειά σου. Ή έχεις ένα πρόβλημα, συναισθηματικό. Συναισθηματικής φύσεως θέμα. Ή ακόμη χειρότερα, βιώνεις μια τραγική απώλεια. Λοιπόν, δεν μπορεί να είσαι χαρούμενος. Έτσι είναι. Αυτό εξυπακούεται. Πρέπει να βιώσεις τα αρνητικά συναισθήματα, πρέπει να βρεις το χρόνο, να πάρεις το χρόνο σου έτσι ώστε να επανέλθεις στην κανονικότητα και να πάρεις ίσως και πιο σωστές αποφάσεις. Νομίζω ότι μέσα από μια αρνητική διαδικασία, δηλαδή όταν βιώνουμε έτσι αρνητικά συναισθήματα, έχουμε το χρόνο και να σκεφτούμε καλύτερα κάποια πράγματα και να πάρουμε πιο σωστές αποφάσεις. Έτσι είναι, και το γεγονός είναι ότι να πούμε ότι όταν καταπιέσουμε και αν καταπιέσουμε το αρνητικό συναίσθημα που βιώνουμε, σίγουρα αυτό θα υπάρχει αντίκτυπο στο σώμα μας. Ναι. Γιατί το σώμα μας δεν μπορεί να βιώνει ένα συναίσθημα λάθος και είναι σε συντονισμό, ας το πούμε, πάρτι. Θα πρέπει να υπάρχει ένας συγκερασμός, μία ταυτόχρονη κίνηση και σε αυτόν που λέμε και σε αυτόν που βιώνουμε και με τους ανθρώπους που είμαστε κοντά μας, με αυτό που νιώθουμε. Να μην είναι, ας το πούμε, ένας άσπρος κύκνος σε μία μαύρη θάλασσα. Άρα λες ότι η συσσόρευση τέτοιων συναισθημάτων, καταπίεσης αρνητικών συναισθημάτων και πρόκρισης μόνο των καλών, μπορεί να δημιουργήσει και ψυχοσωματικά θέματα. Ακριβώς. Δεν λέμε να μην έχουμε θετική οπτική, δεν λέμε να το βλέπουμε στραβά, αλλά με τη συζήτηση να καταλάβουμε ότι είναι συναίσθημα
που κάποιος θα μας το επιβεβαιώσει, ή φίλος, ή η οικογένειά μας, ή ειδικός, ότι ναι, το καταλαβαίνω αυτό το συναίσθημα ότι δεν είναι καλό, το αναγνωρίζω, είμαι σίγουρος ότι μπορώ να αναζητήσω βοήθεια και να βοηθηθώ από την καθημερινότητα, στο πούμε βάζοντας εργασιοθεραπεία ή παρέα με φίλους ή βόλτα, ξέρω ότι αυτό κάποια στιγμή θα περάσει, αλλά το αναγνωρίζω. Και να ευχηθώ σε όλους τους ανθρώπους που βιώνουν δύσκολες καταστάσεις ή έχουν αρνητικά συναισθήματα, που όλοι μας μπορεί να από μικρά μέχρι μεγάλα μέσα στην εβδομάδα, λίμωνον ήμασταν όλα στο πικ. Η ζωή και τα συναισθήματα είναι ένα, πώς είναι το καρδιογράφημα, είναι πάνω και κάτω. Μακάρι λοιπόν όλοι όσοι ζούμε τέτοια συναισθήματα να έχουμε δίπλα μας συντρόφους και ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να μας ακούσουν. Τελικά, Νίκο μου, εγώ αυτό το θεωρώ το πιο σημαντικό. Ναι, να είναι ο άλλος ακροατής, σωστός ακροατής και να δείχνει συναίσθηση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και να είναι διαθέσιμος, γιατί θέλει χρόνο και στους φίλους. Ναι. Λοιπόν, και επειδή είπες για illustration πριν, είπες για social media, είδες τι γίνεται με την οικογένεια Μπέκαμ, Ο κακός χαμός. Γίνεται ο κακός χαμός, είναι λοιπόν ένα παράδειγμα. Δεν είχες εσύ στο μυαλό σου ότι όλα είναι τέλεια εκεί, ότι όλα βαίνουν πολύ καλώς και ξαφνικά βλέπεις ότι δεν μιλάει ο πατέρας με το γιο, η μάνα με το γιο. Αυτό ακριβώς και ήταν μια κάνει οικογένεια. Και unfollow στα social. Και unfollow στα social και είδαμε, ας το πούμε, μία σχέση και ανοίξανε τα. Μπήκε η νύφη, εκεί πέρα έγινε χαμός. Μπήκε η νύφη, ανοίξανε τα κουτιά της Πανδώρας, που η νύφη μάλλον ήταν η αφορμή για να εμφανιστεί η μαμά, η οποία θέλει να είναι στο επίκεντρο, να έχει τον έλεγχο, να είναι βασικός άνθρωπος που ελέγχει τα πράγματα και μάλιστα αναφέρθηκε και άσχημη προσέγγιση στο γάμο του γιου. Μία οικογένεια που είχα στο μυαλό μου, ότι λέω τι ωραία, τι όμορφο ζευγάρι, παντρεύτηκε νέο, έκαναν πολύ ωραία πράγματα, παιδάκια κτλ. Είναι αυτό που λέμε ότι πίσω από την illustration εικόνα κρύβονται τα μεγάλα προβλήματα. Τα μεγάλα προβλήματα και επίσης όπως πίσω από την illustration εικόνα και πίσω από έναν άνθρωπο που έχει μπει στο τσουνάμι της τοξικής θετικότητας, του να φαίνεται, επειδή κάποιοι του είπανε ότι δεν χρειάζεται να είσαι στενοχωρημένος, μέσα του μπορεί να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος περνάει κάτι το οποίο δεν είμαστε εκεί, δεν είστε εκεί να τον στηρίξετε. Είναι το ίδιο κομμάτι. Άρα κλείνουμε με θετική διάθεση, θετική ματιά, κλείνουμε αυτό το θέμα. Ακριβώς. Όχι όμως με καταναγκασμό, γιατί τότε η θετικότητα γίνεται τοξική. Έτσι ακριβώς, Νίκο μου, όπως το είπες. Έτσι ακριβώς. Εγώ έχω μια απορία για σένα. Πώς καταφέρνεις να συνδυάζεις όλες αυτές τις δράσεις, όλους αυτούς τους ρόλους που έχεις και ειδικά τώρα Φλεβάρι μήνα που έχουμε και όλο αυτό το οποίο περιγράψαμε πριν, πώς τα καταφέρνεις και είσαι έτσι μέσα στην ενέργεια. Κάτι δίνεις στον οργανισμό. Κάποιο σίγουρα boost. Κάποιο μπουστάρισμα. Ναι, κάποιο boost. Μας. Να πω το boost. Το boost μου είναι ότι ανά περιόδους, ανά μέρες μέσα στην εβδομάδα, πρέπει να κοιμάμαι μεσημέρι. Μεσημέρι. Ναι. Είναι αυτό που λέμε η μεσημεριανή σχέστα. Ναι, η μεσημεριανή σχέστα. Πώς είναι ο Δράκουλας που έκλεινε τα χέρια έτσι και κοιμόταν και μετά σηκωνόταν. Ποιος το έκανε αυτό μόνιμα. Ποιος? Και έφτασε πόσο πέθανε, 99%. Για πες μου, ο πατέρας του σημερινού πρωθυπουργού. Α, ναι. Μάλιστα. Το έχει πει κιόλας. Αλήθεια. Το έχει πει σε μια από τις τελευταίες συνεντεύξεις όταν ήταν 97 χρονών. Ναι. Ότι πάντα έκανε σχέστα. Βέβαια θα μου πεις είχε τη δυνατότητα να την κάνει. Δεν έχουν όλοι οι άνθρωποι. άνθρωποι. Εγώ δεν μπορώ. Τι σχέστα κάνουμε συνεχόμενα. Έκανε σχέστα κάθε μεσημέρι. Εγώ Σαββατοκύριακο. Δεν είχε και πολύ άγχος, θα έλεγα εγώ μάλλον. Αυτό είναι το ένα, αλλά όσο μεγαλώνω να πω ότι τα δύο τα μεσημεριανά μου, δηλαδή αν δεν γίνουν όπως πρέπει, δεν μπορώ 2 να στα 7. 2 στα 7 και κάποιες φορές ξεκλέβω και ένα τσίκ, ένα μισάωρο μες στην εβδομάδα. Ναι. Μπορεί. Και πρέπει να είναι πολύ σύντομο όμως. Δεν πρέπει να είναι πολύ, γιατί μετά είσαι κοτόπουλο. Το μέσα στην εβδομάδα είναι σύντομο. Εγώ, Νίκο, μερικές φορές με το brain fog που έχω, το brainstorming που νομίζω ότι κάποια στιγμή θα βγουν οι συνάψεις από εδώ έξω, ναι. Το έχω πολύ ανάγκη να κοιμηθώ γιατί επανέρχονται, οπότε δεν σηκώνομαι σαν κοτόπουλο. Τακτοποιούνται οι σκέψεις σου. Ακριβώς. Τακτοποιούνται και ηρεμούν οι σκέψεις μου και χαλαρώνω, μου κάνει καλό. Το δεύτερο είναι ότι παίρνω κάποιες βιταμινούλες κατά περιόδους, κάποιες φορές βαρσελικό πολτό, κάποιες φορές λίγο βιταμίνη C, αλλά δεν ξεχνάω ποτέ, και αυτό λέμε δεν πρέπει να το ξεχνάς κι εσύ, ναι. Ούτε εγώ ούτε κανένας, τη βιταμίνη D. Ναι. Γιατί κλείσιμο. Συνήθως έχουμε έλλειψη από βιταμίνη D. Αυτή την παιδιά περίοδο, και ενήλικες. Ναι, Νίκο, με αυτή την περίοδο είναι πολύ χαμηλά τα επίπεδα, γιατί προερχόμαστε από όλο αυτό την έλλειψη ήλιου. Ναι, και αν και είμαστε μια χώρα που έχει πολύ ήλιο, γενικά τα επίπεδα της βιταμίνης D, ακόμη και το καλοκαίρι, θα σου πω εγώ, δεν είναι υψηλά.
Όπως το λες, έχει αποδειχθεί ότι στην Ελλάδα είναι χαμηλά. Τώρα είναι τάρταρα, δεν μιλάμε για επίπεδα, τουλάχιστον και παιδιά ενήλικες. 2.000 μονάδες παίρνω εγώ, αυτό σου συστήνω και σένα. Ο καθένας θα πάρει τις μονάδες σε συνεργασία και σε επικοινωνία με τον γιατρό του. Γιατί η βιταμίνη D, Νίκο μου, να πούμε, ότι δεν είναι ωφέλη. μόνο. Ναι, έχει πολλαπλά ωφέλη. Το ένα που ξέρεις εσύ το γνωστό ποιο είναι? Κοίταξε, η βιταμίνη D ενισχύει το ανοσοποιητικό, είναι βασικό αυτό. Έτσι. Μπορεί να περιορίσει τα συμπτώματα μιας ίωσης, μιας γρίπης και γενικά είναι μια βιταμίνη που οι ιατρικές έρευνες, δεν το λέω εγώ, ναι. είναι μια βιταμίνη η οποία είναι αυτό που λέμε ότι σε βοηθάει. Ο ρυθμιστής του οργανισμού είναι η βιταμίνη D. Σωστά. Είναι και σαν ορμόνη ουσιαστικά, την περιγράφουν κάτι. Βιταμίνη, ορμόνη, ρυθμιστής του οργανισμού. Όπως το είπες και για τα οστά, όπως το είπες και για τις λοιμώξεις, για το ανοσοποιητικό και επίσης πάρα πολύ και για την ψυχική μας υγεία. Ναι. Βοηθάει πάρα πολύ τη ρύθμιση του εγκεφάλου. Πάρα πολύ. Μπράβο. Ναι. Έχει και εκεί πολύ σημαντικά πάρα ωφέλη. Πολύ σημαντική δράση. Οπότε και ψυχολογικά και σωματικά αισθανόμαστε βοηθάει πιο δυνατοί πολύ. παίρνοντας βιταμίνη D. Πάρα πολύ. Να μην κάνουμε βέβαια κατάχρηση, έτσι όταν πιάσει ο ήλιος, όταν πάμε θάλασσα και έχουμε επιφάνεια που μπορεί να τη δει ο ήλιος, έτσι. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό και θα δώσουμε και οδηγίες αργότερα στους προσναυτιλωμένους και όλους τους ανθρώπους, αλλά μόλις βγαίνει ο ήλιος, μην μου τα έχετε αντιλιακά. Εδώ τα παιδάκια, βγάζουμε όλοι μας χεράκια έξω. Όσο περισσότερη επιφάνεια βγάλουμε από το χέρι μας, τόσο καλύτερα θα απορροφήσουμε. Αν δηλαδή έχουμε ένα παιδάκι που έχουμε βάλει γάντια, έχουμε παντού, ακόμα και στον ήλιο που δεν έχει και πολύ κρύο και το σκούφο, και με χαρά που το βγάλαμε στον ήλιο, δεν το βγάλατε στον ήλιο, γιατί υπήρχε μόνο αυτή η επιφάνεια να απορροφήσει. Άρα ανοίξτε επιφάνειες μόλις βγει ο ήλιος, λίγο να απορροφήσουμε. Τονώθηκες, είσαι εντάξει, το τσαγάκι σου το πιες πριν έρθεις? Κάτσε τώρα, το τσαγάκι δεν έφτασε σε αυτή την ηλικία να μου λένε το τσαγάκι σου το πιες. Έτσι έλεγε η γιαγιά μου στον παππού μου. Να σας πω κάτι, αυτά του λέω και με παρεξηγεί. Άκου να σου πω, έτσι του έλεγε. Το όποιες το τσαγάκι σου είναι να το φτιάξω. Ναι. Και χαμομήλι του δίνει πολύ. Ναι, να σου πω, επειδή σήμερα θα μιλήσουμε για την ευεργετική σημασία των βοτάνων και πώς πρέπει να μπουν στη ζωή μας, το τσαγάκι σου που σου είπα να το πιείς είναι γιατί άλλο το τσαγάκι του βουνού, άλλο το τσαγάκι το πράσινο. Εσύ και όλος που κάνεις και αθλητισμό και συστηματικό, θέλεις το πράσινο του τσαγάκι να δυναμώσεις, θέλεις του βουνού για να ηρεμήσεις. Γι' αυτό σου λέω. Δεν σ' άφησα να ολοκληρώσεις γι' αυτό. Έτσι ακριβώς. Αλλά θέλω να μου πεις λοιπόν λίγο για τα βότανα, επειδή και εσύ τα ψάχνεις και εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ να τα ψάχνω και έχουν τελικά τη σημασία τους. Θέλω να μου πεις σε ποιες κατηγορίες αυτό που συζητούσαμε πριν τα έχουμε κατατάξει. Είπες μια πολύ σωστή κουβέντα. Είπες για τις ευεργετικές επιδράσεις και ιδιότητες των βοτάνων. Και από την αρχαία Ελλάδα, αν το δεις, τα βότανα πάντα χρησιμοποιούνταν στην ιατρική και ήταν και ένας τρόπος εναλλακτικής, ίσως και κύριας θεραπείας στην αρχαία Ελλάδα. Πλέον τα βότανα αποτελούν μορφή εναλλακτικής θεραπείας. Θα συμπληρώσω, όχι εναλλακτική θεραπεία, συμπληρωματική στη βασική θεραπεία. Σωστό, γιατί μπορεί να παρεξηγηθεί το εναλλακτική. Ναι, συμπληρωματική. Σωστό. Γιατί έχουμε δει και κάποιους να έχει το παιδί 40 πήρε το 4 μέρες και να του δίνουν μόνο βότανα. Όχι. Έτσι. Συμπληρωματικής θεραπείας και διαχωρίζονται, όπως είπες, υπάρχουν κατηγορίες. Είναι άλλα τα βότανα τα οποία χρησιμοποιείς για τόνωση, άλλα για ηρεμία, άλλα για να είσαι σε γρήγορση, οπότε υπάρχουν κατηγορίες. Για να σε εξετάσω λοιπόν εγώ να δω τώρα ποια πιστεύεις ότι είναι να κάνουμε ένα quiz και ένα check μεταξύ μας πόσο διαβασμένοι είμαστε. Για ηρεμία, ποια πιστεύεις ότι είναι? Κοίταξε να δεις, αν κρίνω από τον εαυτό μου και από αυτά που μου έχει πει η μάνα μου, ότι όταν ήμουν μωρό μου δίνε μονίμως χαμομήλι για να ηρεμήσω και κοιμόμουν με τις ώρες, το χαμομήλι πρέπει να είναι το νούμερο 1 για να ηρεμείς. Να διώχνεις έτσι το στρες, το άγχος, την ένταση της ημέρας, να ρίχνεις τους καρδιακούς παλμούς και να κοιμάσαι σαν πουλάκι. Ισχύει αυτό που λες. Είχε ανακαλυφθεί πολύ πριν τα συμπληρώματα μελατονίνης, τα οποία είναι αυτά τα οποία προτιμούν πάρα πολύ για να κοιμηθούν πλέον. Έτσι ακριβώς που λες, γιατί μέσα περιέχει ένα φλαβονοειδές που προκαλεί ηρεμία. Αυτά τα φλαβονοειδή έχουν και αντιοξυδοτική δράση, να πούμε, όλα τα φλαβονοειδή. Το χαμομήλι, όπως το λες, που στο έδινε η μαμά σου, ήταν πολύ ευεργετικό. Αν όμως η μαμά σου βάζε και τίλιο και χαμομήλι, εκεί να δεις τι ύπνους θα άριχνες. Θα ήσουν
αρνάκι. Γιατί το τήλιο είναι δηλαδή ακόμα έπρεπε να κάνει συνδυασμό. Ναι, ή και το τήλιο φαίνεται ότι είναι πολύ πιο αποτελεσματικό με το χαμομήλι, τώρα που τα ψάξαμε λίγο και το είδα. Οπότε να ξέρει ο κόσμος ότι το χαμομήλι και το τήλιο είναι δύο ροφήματα σε νευρικά παιδάκια ή σε φάσεις που εσείς νιώθετε ότι έχετε στρες, συνεπικουρικά μετά από πολύ καυτό μπάνιο. Το τήλιο και το χαμομήλι μπορεί να σας ηρεμήσει. Επίσης η βαλεριάνα, σε όχι πολύ συστηματική χρήση, βοηθάει σε ρόφημα. Μην περιστασιακά όμως. Περιστασιακά. Το μελισσόχορτο επίσης είναι πάρα πολύ καλό σαν βότανο, μια συστώσεις για να προκαλεί λίγο ηρεμία όταν έχουμε πάρα πολύ στρες. Και επίσης αυτό που θέλουμε να πούμε, γιατί αυτά έχουν και θέρια έλαια μέσα, γι' αυτό έχει λίγο μια συνολική χαλάρωση. Δεν είναι μόνο αυτό που πίνουμε, είναι αυτό όπως βλέπεις που μυρίζουμε κιόλας. Που μόλις το φτιάχνουμε. Είδες που όταν βράζει. Είναι στη διαδικασία μάλλον βρασμού, πηγαίνεις από πάνω και αναπνέεις, σπνέεις. Ήδη ξεκινάει η ηρεμία. Έτσι ξεκινάει. Η ηρεμία ξεκινάει από την οσμή και συνεχίζει με την κατάποση. Και το άλλο που θέλω να πω είναι το τσάι του βουνού που με παρεξήγησες, γιατί πιο πολύ για τσάι πράσινο έχω, όχι του βουνού. Είναι γιατί μέσα τα φλαβονοειδή αυτά που έχει βοηθάνε πάρα πολύ το νοσοποιητικό. Πάρα πολύ. Και πραγματικά είναι θεαματικό κάθε φορά που το ψάχνω, Βρενίκο, πώς αυτά που λένε οι παλιοί τελικά μετά από έχουν χρόνια εφαρμογή. Έχουν τελικά εφαρμογή και έχουν και επιστημονική βάση. Είδες, κάτι ξέραν. Δεν είχαν μόνο πρακτική εφαρμογή. Γιατί Νίκο μου, γιατί ο κόσμος ψαχνόταν με το αποτέλεσμα. Δεν γκούγκλαρε απλά όπως κάνουμε εμείς τώρα μία λέξη για να δούμε τι θα μας βγάλει. Είχε act και μετά κρίση. Το έβαζε και έβλεπε αν λειτουργεί. Πάρα πολύ ωραίο αυτό. Και είδες τελικά αυτό που λέγανε οι παλιοί και πολλά πράγματα που λέγανε οι παλιοί τελικά έχουν εφαρμογή. Αν θέλω να τονωθώ, τι θα μου δώσεις? Λοιπόν, αν θέλεις να τονωθείς, σίγουρα θα σου δώσω μέντα. Πολύ ωραία. Σωστά. Και δεν θα τονωθείς μόνο με τη μέντα. Θα διώξει αυτό που συζητούσαμε για το brainstorm. Δηλαδή και αυτό και το brainstorm και το brain fog στο μυαλό. Μπράβο. Γενικά θα σου δώσω μέντα, θα σου δώσω ginger, το οποίο χρησιμοποιείται και στη μαγειρική και είναι κάτι το οποίο σου δίνει ενέργεια. Τώρα τι άλλο θα και το φασκόμηλο βοηθάει πολύ και μέσα στο φαγητό και σαν ρόφημα. Το δεντρολίβανο μέσα σε φαγητό επίσης δημιουργεί έτσι τόνωση, και να πούμε ότι η μέντα βοηθάει σε όλο αυτό το καθαρό κεφάλι και βοηθάει πάρα πολύ και στα φουσκώματα. Δηλαδή αν έχουμε φάει πολύ μετά από ένα τραπέζι, ναι, καλό είναι ένα ρόφημα μέντα μετά, γιατί φαίνεται ότι έχει αποδειχθεί ότι επιδράει στους λίους μυς του στομάχου, γενικά του εντερικού σωλήνα. Έχει δηλαδή πολύ καλή απόδειξη. Και να σε ρωτήσω επίσης, αν κάνεις, ας το πούμε, ένα ωραίο φαγητό και θέλεις να εξασκείς μία αντιφλεγμονώδη δράση, ποιο είναι αυτό το συστατικό που θέλει σε κάποιον να βάλει στο φαγητό του? Αντιφλεγμονώδη δράση. Ναι, λίγο αντιφλεγμονώδη δράση και βοηθάει και τους πόνους. Είδατε, του κάνω τεστ. Είναι καλός όμως, ναι. Κοίταξε τώρα, βοηθάει και τους πόνους. Εγώ μ' αρέσει πάντα το φαγητό να έχει ρίγανη. Είμαι φαν της ρίγανης. Ναι, και η ρίγανη βοηθάει πάρα πολύ και το λέγανε και οι παλιοί ανακουφίζει. Ο κουρκουμάς, να ξέρεις. Ο κουρκουμάς που έχει αντιοξυδωτικές δράσεις. Ναι. Αν το βάλουμε σε κάποια φαγητά είναι πάρα πολύ καλό, όπως και το ginger. Θα θυμηθώ την πεθερά μου που έκανε το βραστό το μοσχάρι με κομματάκια ginger μέσα. Θα ήταν πολύ μπροστά κάποτε, πάντως. Πολύ μπροστά, και τελικά φαίνεται ότι αυτό έχει αντιφλεγμονώδη δράση. Και επίσης το πράσινο τσάι που σου πρότεινα, είπε ότι τον είπα και τέτοιο τον άνθρωπο, αντικαφέ, γιατί έχει μέσα καφεΐνη και L-θιαμίνη, γι' αυτό προσοχή, όχι στα παιδάκια. Να πούμε ένα tips για τα παιδάκια. Για πες. Ένα tip. Να πούμε ότι η μέντα, όπως επίσης και το ginger, καλό να δίνεται σαν ρόφημα μετά την ηλικία των 3 ετών. Ναι. Και όλα τα ροφήματα στα παιδιά, επειδή αντικαθιστούν γεύμα, όχι πολύ μεγάλες ποσότητες και με μέτρο. Όλα αυτά όπου περιγράψαμε μπορούν να τα πιούνε. Άρα λοιπόν είδατε και για τόνωση και για τη φλεγμονώδη δράση και για χαλαρότητα. Ναι. Η φύση γενικά δίνει λύσεις σε όλα. Έχει τις απαντήσεις για όλα. Και αυτό το μαγικό ταξίδι των βοτάνων από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα βλέπεις ότι μας δίνει τη δυνατότητα και να τονωθούμε και να χαλαρώσουμε
και να αντιμετωπίσουμε μια δύσκολη καθημερινότητα με περισσότερη ενέργεια, έχοντας περισσότερη ενέργεια. Έτσι ακριβώς. Και εδώ ερχόμαστε λοιπόν, γιατί εγώ θα το πιω το τσαγάκι μου, οφείλω να σου πω. Λοιπόν, εγώ έρχομαι λοιπόν εδώ να σου πω ότι είδες με αυτές τις λύσεις μπορούμε να δώσουμε λύσεις σε παιδιά τα οποία κάνουν αθλητισμό, να παίρνουν κάποια φαγητά και να χορηγούνται κάποια βοτανάκια μέσα στα φαγητά τους, κουρκουμάς κτλ. Που μπορούν να βάλουν οι γονείς για να βοηθήσουν όταν κάνουν πολύ έντονη γυμναστική. Ναι. Γιατί... Και ομαδικά σπορ. Και ατομικά, όχι μόνο ομαδικά. Και ατομικά.